Κατασκευή μιας βάρκας από μια φόρμα αλουμινόχαρτου που δουλεύει με ένα κεράκι ρεσό που ζεσταίνει αέρα και σπρώχνει το πανί και προχωράει μέσα στο νερό. Θα χρειαστούμε μία φόρμα για κέικ αλουμινίου, ένα κομμάτι αλουμινόφυλλο και ένα κεράκι ρεσό και επίσης το σιραπτικό μας για να πιάσουμε το αλουμινόφυλλο πάνω στη βάρκα. Δίνουμε με το χέρι μας ένα σχήμα στη φόρμα έτσι ώστε να γίνει σαν καραβάκι, κάπως έτσι. Ωραία. Μετά παίρνουμε το αλουμινόφυλλο και θα το πιάσουμε με το σιραπτικό γύρω από την πλώρη της βάρκας μας. Ωραία. Στη συνέχεια έχουμε να το γυρίσουμε έτσι κάπως για να πιάνει στην πίσω μεριά και να βάλουμε το κεράκι ρεσό στην πρίμη της βάρκας. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να τη βάλουμε να ταξιδέψει. Εντάξει. Και τώρα λοιπόν η βάρκα μας αρμενίζει σε αυτή τη μικρή λεκάνη, αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε και μία μεγαλύτερη. Ο αέρας γύρω από τη φλόγα από το κερί ρεσό θερμαίνεται και δημιουργείται ένα ανωδικό ρεύμα το οποίο κοντάρει πάνω στο πανί μας και έχουμε μία κίνηση. Αν έχουμε μια μεγαλύτερη λεκάνη, θα μπορούμε να το δούμε να πηγαίνει πέρα δόθε συνεχώς. Μπορούμε να το κάνουμε και με μια στρογγυλή φόρμα, μόνο που θα γυρνάει γύρω-γύρω αντί να πηγαίνει μπρος-πίσω. Γενικά χρειαζόμαστε μια μικρή φόρμα από κέικ αλουμινόχαρτο για να φτιάξουμε αυτή την ωραία βαρκούλα, που αρμενίζει με το ανωδικό ρεύμα θερμού αέρα που μας φτιάχνει το κεράκι ρεσό καθώς καίγεται.